Πάμε να κλείσουμε το μέρος με θελοντική αιμοδοσία η οποία πραγματοποιείται στην Αλκαρνασσό απέναντι από τον Άγιο Νικόλαο. Ακριβώς. Ξέρετε ότι οι ανάγκες για έμενα αυξημένες όχι μόνο το καλοκαίρι αλλά και το χειμώνα. Και είναι νομίζω και ένα μήνυμα στο πλαίσιο το εορταστικό, το ότι ξεκινούν οι χριστουγεννιάτικες αιμοδοσίες όπως μας θέτει. Χριστουγεννιάτικες αιμοδοσίες, μάλιστα. Πήκε η κυρία Γεργιανάκη. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε και να συνομιλήσουμε με την κυρία Γεργιανάκη την Ειρήνη, πρόεδρος του Αιματοκρίτη. Την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Ακόμα μία εθελοντική δράση, ακόμα ένα μεγάλο μπράβο βέβαια και οι ανάγκες για αίμα είναι αυξημένες με φόντο και την πανδημία και το χειμώνα. Το χειμώνα πάντοτε και πολλό δε μάλλον τώρα και στη διάρκεια της πανδημίας οι ανάγκες παραμένουν αυξημένες. Βλέπουμε ότι η προσέλευση των αιμοδοτών είναι ελαφρά μειωμένη και γι' αυτό και εμείς ως Σύλλογος Αιμοδοτών κάνουμε μια προσπάθεια με διοργάνωση αρκετών αιμοδοσιών τόσο στο Ηράκλειο όσο και στην ενδοχώρα για να βοηθήσουμε ώστε τα πράγματα να κυλήσουν και αυτές τις γιορτές ομαλά. Μάλιστα. Το μήνυμά σας με φόντο και την περίοδο των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονίας, κυρία Γεργιανάκη, ποιο είναι? Βλέπουμε το τελευταίο χρονικό διάστημα και μία αύξηση των τροχαίων συμβάντων, αντιχημάτων, δυστυχημάτων στους δρόμους της Κρήτης. Δυστυχώς και πραγματικά το μήνυμά μας θα μπορούσε να είναι αυτά τα Χριστούγεννα να μην λείψει από κανένα αίμα και να μην λείψει αυτή η ζεστασιά της προσφοράς πραγματικά. Μάλιστα, θα συνεχιστεί το πρόγραμμα των αιμοδοσιών? Φυσικά συνεχίζουμε, όπως πάντα είμαστε κάθε Σάββατο το πρωί στη Λότζια και κάθε Τρίτη και Πέμπτη απόγευμα από τις 5 ως τις 8.30 στην Πλατεία Ελευθερίας, στο Χριστουγεννιάτικο Κάστρο, για να προσπαθήσουμε όλοι μαζί πραγματικά να βοηθήσουμε ώστε να μην εμφανιστούν, να μην έχουμε μεγάλες ελλείψεις σε αίμα που αυτή την περίοδο δυστυχώς δεν είναι κάτι απίθανο να συμβεί. Μάλιστα, δηλαδή είμαστε πολύ κοντά στο να καταγραφούν ακόμα μεγαλύτερες ανάγκες για αίμα. Πάντοτε, σε αιχμές της κορυφώσης της πανδημίας υπάρχει και αυτός ο φόβος. Στην Κρήτη γενικά τα πράγματα είναι σταθερά, είμαστε σε ένα σχετικά καλό επίπεδο, αλλά όπως αντιλαμβάνεστε αυτές οι ισορροπίες μπορούν πολύ εύκολα να διαταραχθούν. Και να ανατραπούν. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κυρία Γεργιανάκη. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι τίποτα να δώσουμε 10 λεπτά από το χρόνο μας, ίσως και λίγο παραπάνω, για να βοηθήσουμε να γίνουμε εθελοντές. Ειδικά μέσα στην πανδημία, πολλοί συνάνθρωποι μας αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα υγείας. Λοιπόν, πώς θα κλείσουμε? Θα κλείσουμε, Εύη.